το κέρας του. Έχετε ξαναδεί ποτέ τέτοιο χρυσό κέρας σαν αυτό? Ποτέ. Λέει ότι το όνομά του είναι Όντσαο, όπως το χρησμό. Αέρας και νερό, χρυσό κέρας, μέσα από τον Όντσαο νέα ελπίδα γεννιέται. Νομίζω ότι το βρήκαμε. Πόπο, μα ποιο είδος μονόκερο έχει και φτερά? Μονόκερε του νερού, εκ μέρους όλων των ξωτικών σε ευχαριστώ. Σήμερα οι μονόκεροι του νερού και του αέρα εμφανίστηκαν για πρώτη φορά μετά από αιώνες. Γι' αυτόν... Τι κάνει? Το βλέπετε αυτό? Το βλέπω, αλλά δεν το πιστεύω. Αυτή η γη ήταν νεκρή, Ναι. καταστραμμένη από την Πανθέα. Δεν μπορούσαμε να της δώσουμε ζωή ούτε με σκόνη μονόκερου. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να δώσει ζωή σε όλο το νησί. Σας το είπα ότι είναι ιδιαίτερος. Ζήτω! Με συμπαθεί. Ας ελπίσουμε η Πανθέα να μην μάθει ποτέ γι' αυτόν. Γιατί αν μάθει... Δεν θα γνωρίσει μια ειρηνική μέρα στη ζωή του. Ώστε τώρα που αυτός ο παράξενος Τρούμπτους βγήκε από τη μέση, πάλι απέτυχες να μου φέρεις το μονόκερο εξαιτίας του αέρα. Όχι του αέρα, βασίλισσά μου. Του μονόκερου του αέρα. Σήκωσε ένα κυκλώνα και ο αέρας ήρθε τόσο δυνατός και όλοι μου οι στρατιώτες χάθηκαν. Μα καλά, δεν με πιστεύετε καθόλου? Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν έχεις ακόμη τα λογικά σου, γκαργκόνα. Βασίλισσά μου, αν τόσο ισχυρές δυνάμεις συντάσσονται με τα ξωτικά, τότε κάτι σημαντικό πρέπει να συμβαίνει στον κόσμο μας. Μην προσπαθείς να δικαιολογήσεις την αποτυχία σου για άλλη μια φορά. Σε όλη τη Σεντόπια, αυτή είναι μια μεγάλη μέρα για τα εξωτικά. Και για τους μονόκερους επίσης. Όλα τα πλάσματα είναι χαρούμενα. Συνέχισε, θα τα καταφέρεις. Είσαι ήδη καλύτερος από μένα. Όχι, όχι τώρα. Αυτή ήταν η ωραιότερη μέρα για μένα. Και ειδικά για σένα. Θα κάνουμε τη μεγαλύτερη γιορτή! Δεν το πιστεύω ότι δεν θα είμαι εδώ. Αντίο, παιδιά. Θα ξανάρθω, Όντσαο. Πάλι χαμηλή μπαταρία. Μα τι συμβαίνει? Το μέλλον σου είναι λαμπρό. Ο μπαμπάς μου το διάβαζε κάθε βράδυ όταν ήμουν μικρούλα. Ήταν κάτι πολύ πολύτιμο για μας. Και μου έφτιαξε αυτό λίγο πριν να... Με συγχωρείς, δεν ήθελα να σε στενοχωρήσω. Όχι, δεν πειράζει. Αλήθεια. Σου αρέσουν τα παιχνίδια, Βέβαια, πάρα πολύ. Ωραία. Θα το λατρέψεις αυτό.